Το τίμημα της ελευθερίας είναι να βρίσκεσαι πάντοτε σε επιφυλακή για τη διατήρησή της. Τόμας Τζέφερσον, Αμερικανός φιλόσοφος, πολιτικός και ιδρυτής των Ηνωμένων Πολιτειών. Κεφάλαιο 12. Η Αμερικανική Επανάσταση. Όσο οι Ρώσοι γνώριζαν περίοδο ακμής υπό την ηγεσία της Ελισάβετ, στην Ευρώπη είχε ξεσπάσει ένας από τους μεγαλύτερους πολέμους ανάμεσα στις αυτοκρατορίες. Η αντιπαλότητα ανάμεσα στη Γαλλία και την Μεγάλη Βρετανία κορυφώθηκε με την κήρυξη του Επταετούς Πολέμου, της μεγαλύτερης σύγκρουσης από τα χρόνια του Τριαντακονταετούς. Ο Επταετής Πόλεμος ξεκίνησε για δύο λόγους. Αρχικά, οι αποικίες στη Βόρεια Αμερική είχαν επεκταθεί τόσο πολύ, ώστε τα συμφέροντα των αυτοκρατοριών είχαν γίνει ασυμβίβαστα. Στην Ευρώπη, ο πόλεμος της Αυστριακής Διαδοχής άλλαξε τις ισορροπίες και τις συμμαχίες των ευρωπαϊκών κρατών. Με τον τρόπο αυτό, το 1756, οι αψημαχίες στη Βόρεια Αμερική οδήγησαν σε γενική σύραξη. Από τη μία πλευρά, η Γαλλία συμμάχισε με την Αυστρία, τη Ρωσία, έως ότου η Μεγάλη Εκατερίνη αποφάσισε να αποτραβηχτεί από τη σύγκρουση, την Ισπανία και τη Σουηδία. Από την άλλη, βρισκόταν η Μεγάλη Βρετανία με την Πρωσία, την Πορτογαλία, κάποια γερμανικά κρατήδια και τους Ινδιάνους. Μέχρι το 1763, οι συγκρούσεις των δύο συνασπισμών είχαν εξαπλωθεί σε όλο τον κόσμο. Ο πόλεμος της Ευρώπης διαδραματιζόταν στις ζούγκλες της Ινδίας, στον Ατλαντικό ωκεανό, στα δάση της Βόρειας Αμερικής και στις αιώνες τώρα αιματοβαμμένες πεδιάδες της Ευρώπης. Κρίσιμο ρόλο όμως θα έπαιζαν οι 13 αποικίες της Βρετανίας στα παράλια της Βόρειας Αμερικής. Ο πόλεμος αυτός έληξε το 1763 με την οριστική νίκη της Μεγάλης Βρετανίας και την ανάδειξή της στη νέα παγκόσμια υπερδύναμη. Η Βρετανική Αυτοκρατορία θα επέκτηνε την κυριαρχία της στην Βόρεια Αμερική και την Ινδία, μετά από έναν αιώνα γαλλικής κυριαρχίας. Ταυτόχρονα, η Εκατερίνη αναλάμβανε τη Ρωσία. Πλέον, οι ισορροπίες των δυνάμεων στην Ευρώπη είχαν αλλάξει δραματικά. Στον Επταετή Πόλεμο είχαν πολεμήσει και οι Ινδιάνοι της Βόρειας Αμερικής, μοιρασμένοι ανάμεσα στις δύο δυνάμεις. Στο πλευρό της Μεγάλης Βρετανίας πολέμησαν πάρα πολλοί Βρετανοί άπικοι της Αμερικής, επειδή φοβόντουσαν μήπως η Γαλλία κέρδιζε τον πόλεμο και τους κατακτούσε. Ο πιο γνωστός από αυτούς ήταν ο Τζορτζ Ουάσιγκτον. Παρόλο που η Βρετανία είχε αναδειχθεί νικήτρια, ο πόλεμος την είχε εξωθήσει κοντά στη χρεοκοπία. Αναγκάστηκε να αυξήσει τους φόρους, καλώντας τις αποικίες της να πληρώσουν τα χρέη του πολέμου. Τις υποχρέωσε να κάνουν εμπόριο μόνο με την ίδια. Αυτά ενώ οι αποικίες δεν είχαν καμία αντιπροσώπευση στο Βρετανικό Κοινοβούλιο. Ενώ λοιπόν υπογράφονταν η συνθήκη του Κιουτσούκ Καναρτζή το 1774 και ενώ η Ρωσία βρισκόταν στο απόγειό της, την ίδια στιγμή στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού συγκαλούνταν το Κογκρέσο της Φιλαδέλφειας, όπου οι εκπρόσωποι των 13 αποικιών αποφάσισαν να ζητήσουν συμβιβασμό με τον βασιλιά της Βρετανίας, Γεώργιο τον Τρίτο. Ο Γεώργιος ο Τρίτος όμως ήταν ανένδοτος και αρνήθηκε να συμβιβαστεί. Οι εξαγριωμένοι άπικοι πέταξαν το εισαγόμενο τσάι στη θάλασσα στη Βοστόνη. Η δυσαρέσκεια είχε φουντώσει, η πολιτική είχε αποτύχει και η ένταση ήταν αισθητή στην ατμόσφαιρα. Το μόνο που χρειαζόταν ήταν ένα λάθος, μία αφορμή για να ξεσπάσει πόλεμος. Γνωρίζοντας ότι οι άπικοι είχαν αρχίσει να συγκεντρώνουν όπλα και πολεμοφόδια, οι Βρετανοί αποφάσισαν να χτυπήσουν πρώτοι. Από τη Βοστόνη, 700 άνδρες κίνησαν για το Κόνκορντ. Οι άπικοι όμως είχαν ειδοποιηθεί και τους συνάντησαν στο Λέξινγκτον. Οι δύο πλευρές ήρθαν αντιμέτωπες, η μία απέναντι στην άλλη. Τα πνεύματα άναψαν και κάποια στιγμή ακούστηκε ο πρώτος πυροβολισμός.
Αυτός ο πυροβολισμός θα συγκλώνιζε τη Βρετανική Αυτοκρατορία και οι συνέπειές του θα ακουγόνταν σε όλο τον κόσμο. Η Αμερικανική Επανάσταση είχε αρχίσει. Οι Βρετανοί είχαν υποτιμήσει τους απίκους και σύντομα υποχώρησαν στη Βοστόνη, όπου εγκλωβίστηκαν και βρέθηκαν υπό πολιαρκία. Ταυτόχρονα, οι απικίες αποφάσισαν να ιδρύσουν τακτικό στρατό και έδωσαν τη στρατηγία του στον Τζορτζ Ουάσιγκτον, τον ίδιο που είχε πολεμήσει για τους Βρετανούς στον Επταετή Πόλεμο. Οι Βρετανοί προσπάθησαν να απεγκλωβιστούν από τη Βοστόνη, αλλά ο Ουάσιγκτον γνώριζε πως πολεμούν και οι άπικοι είχαν το πάνω χέρι. Σύντομα, η Ισπανία και η Γαλλία, οι ηττημένοι του Επταετούς Πολέμου, άρχισαν να στηρίζουν τους απίκους. Αργότερα θα έμπαιναν και στον πόλεμο. Όσο οι άπικοι πολεμούσαν τους Βρετανούς, υπήρχε προβληματισμός για τον λόγο του πολέμου αυτού. Κάποιοι ήθελαν να επανορθώσουν τη σχέση τους με τους Βρετανούς. Άλλοι ήθελαν να εκπροσωπούνται στο κοινοβούλιο. Κάποιοι όμως, όπως ο Τόμας Πέιν, άρχισαν να μιλούν για ένα ανεξάρτητο κράτος, για έναν ξεχωριστό λαό που αποκτούσε συνείδηση. Επηρεασμένοι από τις ιδέες του διαφωτισμού, το 1776, ο Βενιαμίν Φραγκλίνος και ο Τόμας Τζέφερσον συνέταξαν ένα κείμενο, τη Διακήρυξη της Ανεξαρτησίας. Την 4η Ιουλίου, το Κογκρέσο των Απικιών ψήφισε το κείμενο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής είχαν γεννηθεί. Έκτοτε, η 4η Ιουλίου εορτάζεται ως ημέρα ανεξαρτησίας στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Εν τω μεταξύ, ο πόλεμος είχε γύρει προς όφελος των Βρετανών, οι οποίοι μετά την αρχική έκπληξη έστειλαν 130 πλοία και 25.000 άνδρες. Οι Αμερικανοί δεν ήταν προετοιμασμένοι για μια τέτοια αντίδραση και ιτήθηκαν στη Νέα Υόρκη. Η ήττα συνέτριψε τους Αμερικανούς και άρχισαν οι πρώτες λιποταξίες. Έχοντας υποχωρήσει, χωρίς εφόδια, με χαμηλό ηθικό και με ένα σκληρό χειμώνα, ο Ουάσιγκτον χρειαζόταν μία νίκη επειγόντως. Επέλεξε το αδιανόητο, να επιτεθεί μέσα στο χειμώνα. Ήταν τόσο αδιανόητο ώστε δεν το περίμενε κανένας και τελικά δούλεψε. Οι Βρετανοί θα αντιπιτίθονταν και το 1776 θα κατακτούσαν τη Φιλαδέλφεια. Όμως, με τη νίκη των Αμερικανών στη Σαρατόγκα το 1777, οι Γάλλοι μπήκαν στον πόλεμο στο πλευρό των Αμερικανών και έπειτα μπήκαν και οι Ισπανοί το 1779. Ο πόλεμος είχε αλλάξει τροπή, οριστικά. Ύστερα από μια αποτυχημένη εκστρατεία στις νότιες Απικίες και την άφιξη των Γάλλων το 1780, ήρθε η νίκη στη μάχη του Yorktown. Το αδιανόητο είχε συμβεί. Η Βρετανική Αυτοκρατορία είχε ιτηθεί και οι Αμερικανοί ήταν πλέον ένα νέο, ελεύθερο και ανεξάρτητο κράτος. Έτσι λοιπόν ο Κοραής, που ζούσε στη Γαλλία το 1783, μαθαίνει ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής είχαν γεννηθεί. Ένας λαός με συνείδηση και σιδερένια θέληση είχε επαναστατήσει εναντίον μιας αχανούς αυτοκρατορίας και είχε επικρατήσει. Και αν το είχαν κάνει οι Αμερικανοί, ο Κοραής πείθεται ότι θα μπορούσαν να το κάνουν και κάποιοι άλλοι.